Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω κάποια μαγικά με λαστιχάκι. Λοιπόν παιδιά, πρώτο μαγικό, 3, 2, 1. Πάμε να δούμε την εξήγηση. Λοιπόν παιδιά, η εξήγηση. Παίρνετε το λαστιχάκι έτσι και κάνετε έτσι. Και ξαναγυρνάτε και το περνάτε και από τον αντίχειρα και από... Κάνετε αυτό που σας είπα και το ξαναγυρνάτε και το περνάτε από τον αντίχειρα και όλα τα δάχτυλά σας. Έτσι. Και μετά το βάζετε όχι μέσα, από κάτω εδώ και κάνετε 3, 2, 1 και απλά το αφήνετε. Ωραία, πάμε για το δεύτερο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, δεύτερο μαγικό κόλπο. 1, 2, 3. Πάμε να δούμε την εξήγηση. Λοιπόν παιδιά, η εξήγηση. Έχετε το λαστιχάκι εδώ και το μακραίνετε και το γυρνάτε. Βάζετε μέσα το δάχτυλό σας και ξαναγυρνάτε. Και τραβάτε λίγο το κάτω δάχτυλο να γίνει ένας κόμπος και αφήνετε, κάνετε αυτό που σας είπα. Αν δεν βγει, κάντε το κι άλλη φορά και κάνετε απλά ένα πάνω κάτω. Αυτό. Πάμε για το τρίτο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, τρίτο μαγικό κόλπο. 1, 2, 3. Πάμε να σας δείξω πώς το έκανα. Λοιπόν παιδιά, δείτε έτσι. Παίρνετε αυτό και βάζετε αυτά τα δύο δάχτυλα μέσα και πάλι αυτό και κοίτα, το σηκώνετε και τραβάτε έτσι για να κάνει αυτό. Ωραία, πάμε για το τέταρτο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, 3, 2, 1. Πάμε να σας δείξω πώς το έκανα. Αρχικά παιδιά, παίρνετε το λαστιχάκι και το βάζετε εδώ πέρα, εδώ στον καρπό. Και κοιτάξτε. Παίρνετε, βάζετε εδώ, κρατάτε, γυρνάτε και το βάζετε και από την αντίχειρα και πάλι. Και απλά αφήνετε. Έτσι. Πάμε για το έκτο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, το πέμπτο μαγικό είναι 3, 2, 1. Και το περάσαμε. Πάμε να δούμε την εξήγηση. Λοιπόν παιδιά, η εξήγηση. Παίρνετε αυτό και κάνετε έτσι. Δείτε, και κάνετε εδώ σαν ψαλίδι και σηκώνετε πάνω και κρύβετε με τα δάχτυλα σε αυτό και κάνετε 3, 2, 1 και το περνάτε. Πάμε για το 7ο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, 3, 2, 1. Πάμε να δούμε πώς το έκανα. Λοιπόν παιδιά, δείτε, παίρνετε το λαστιχάκι και γυρνάτε μία φορά και το ξαναβάζετε και είσαστε εδώ, ωραία. Και βάζετε όλα τα δάχτυλα μέσα και απλά ανοίγετε και μπουμ. Αυτό. Πάμε για το 8ο μαγικό κόλπο. Λοιπόν παιδιά, 3, 2, 1. Πάμε δεύτερη προσπάθεια. Λοιπόν παιδιά, πάμε δεύτερη προσπάθεια και... Ωραία, πάμε να δούμε πώς το έκανα. Λοιπόν παιδιά, εδώ έχετε... Εδώ και κάνετε έτσι. Τραβάτε και κάνετε αυτό. Δείτε, έτσι. Και το γυρνάτε από εδώ και κρατάτε. Και κάνετε έτσι και έτσι. Λοιπόν παιδιά, πάμε για το άλλο μαγικό κόλπο. Πάμε. Ωραία, πάμε να δούμε πώς το έκανα. Λοιπόν παιδιά, πήρα και έκανα αυτό. Ωραία. Μισό, γιατί το λαστιχάκι είναι πολύ μεγάλο. Παίρνετε και βάζετε από μέσα και κάνετε αυτό. Και μετά, έτσι όπως είστε, παίρνετε το δάχτυλο από εδώ και κάνετε, τεντώνετε και γυρνάει απλά. Αν σας άρεσε το βίντεο, βάλτε ένα like, ένα subscribe και εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και γεια σας.